Η κανέλα χρησιμοποιείται εκτεταμένα και στη μαγειρική και τη ζαχαροπλαστική, αν και ο περισσότερος κόσμος δεν γνωρίζει ότι δεν υπάρχει μόνο μία κανέλα, αλλά υπάρχουν δύο τύποι κανέλας. Υπάρχει η κανέλα ευρείας κατανάλωσης, η οποία αρχικά καλλιεργήθηκε στην Κίνα και ονομάζεται κάσια, ενώ υπάρχει και η κανέλα κεϊλάνης, που τη συναντάμε σπανιότερα και είναι ακριβότερη, και μερικοί τη θεωρούν την αυθεντική κανέλα. Και οι δύο τύποι κανέλας είναι γεμάτες αντιοξυδωτικά, αντικαρκινικά και αντιφλεγμονώδη συστατικά, που όμως έχουμε πει επανελειμμένα είναι εξαιρετικά σημαντικά και χρήσιμα για την υγεία μας, αλλά αυτό για το οποίο η κανέλα είναι πιο διάσημη είναι γιατί βοηθάει στη σταθεροποίηση του ζαχάρου στο αίμα. Και οι δύο τύποι κανέλας επίσης έχουν χρησιμοποιηθεί εκτεταμένα ως συμπλήρωμα διατροφής στην αντιμετώπιση του διαβήτη και αμφότεροι έχουν επιδείξει εξαιρετική αποτελεσματικότητα στη σταθεροποίηση του ζαχάρου του αίματος. Η τυπική δοσολογία που έχει χρησιμοποιηθεί στις μελέτες είναι από 1 έως 6 γραμμάρια την ημέρα, τυπικά χωρισμένη σε 2 ή 3 δόσεις. Μία από τις πιο διάσημες μελέτες ζήτησε από τους συμμετέχοντες να καταναλώνουν 2 κάψουλες κανέλας του 1 γραμμαρίου μετά το φαγητό 3 φορές την ημέρα. Αυτή φαίνεται να είναι η ανώτερη δόση που έχει χρησιμοποιηθεί στις μελέτες, αλλά δυστυχώς δεν είναι ασφαλής για μακροχρόνια χρήση αν επιλέξετε το λάθος τύπου κανέλας. Γιατί από αυτούς τους δύο τύπους κανέλας, ο ένας είναι λιγότερο ασφαλής από τον άλλον. Και αν δεν το έχετε ξανακούσει, η κανέλα τύπου κάσια, δηλαδή η κανέλα ευρείας κατανάλωσης, δεν είναι ασφαλής σε τόσο μεγάλες ποσότητες. Η κανέλα κάσια περιέχει 250 φορές περισσότερη κουμαρίνη, που είναι μια πολύ τοξική ουσία που σε εκτεταμένες μελέτες έχει φανεί ότι προκαλεί τοξικότητα στο σηκώτη, τα νεφρά και τους πνεύμονες. Ενώ υπάρχουν και μελέτες που υποστηρίζουν ότι μπορεί να έχει ακόμα και καρκινογόνο δράση. Οι ερευνητές υπολογίζουν ότι η μέγιστη ασφαλή ποσότητα κουμαρίνης που μπορούμε να δεχτούμε χωρίς να έχουμε τοξική επίδραση είναι λιγότερο από μία κουταλιά του γλυκού κανέλας τύπου κάσια. Άρα σίγουρα η δοσολογία που ανέφερα προηγούμενα είναι πολύ παραπάνω από αυτό που μπορεί να καταναλώσει κάποιος με ασφάλεια. Άρα αν κάποιος αποφασίσει να χρησιμοποιήσει κανέλα ως συμπλήρωμα διατροφής για να βελτιώσει τη ρύθμιση του ζαχάρου του αίματός του, καλό είναι να χρησιμοποιήσει μόνο κανέλα κεϊλάνης. Από την άλλη, δεν είναι ανάγκη να βλέπετε την κανονική κανέλα σαν τοξική ουσία τώρα που μάθατε ότι μια σημαντική ποσότητα μπορεί να έχει κίνδυνο για την υγεία σας. Αρκεί να την αποφεύγετε σε μεγάλες ποσότητες και να καταναλώνετε τις μικρές ποσότητες που βάζουμε στο μαγείρεμα, αλλά όχι παραπάνω. Η κανέλα έχει εξαιρετικά ωφέλη για την υγεία και συμφωνώ πολύ για τη χρήση της ως συμπλήρωμα διατροφής στα άτομα που έχουν διαβήτη. Όμως θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ καλύτερο να χρησιμοποιήσει κάποιος τον κουρκουμά. Ο κουρκουμάς προσφέρει ό,τι η κανέλα και ακόμα περισσότερα, τουλάχιστον σύμφωνα με τις τελευταίες επιστημονικές μελέτες. Σε περίπτωση που θέλετε να μάθετε για τα ωφέλη του κουρκουμά, σας συνιστώ να δείτε το βίντεο που εμφανίζεται δεξιά μου. Ευχαριστώ πολύ.